Αστικού Προσωπικού μέσω WebEx. Μας ακούτε, κύριε Φασουλάκη? Σας ακούω, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εικόνα. Ακούγαμε κανονικά, έτσι. Αρχίστε. Αρχικά η πάγια θέση της ΠΟΣΕΠΕΑ είναι η στελέχωση των σχολείων Γενικής Αρχικής, των ΓΕΔΑΣΥ και των ΕΔΗ με σταθερό και μόνιμο προσωπικό, καθώς η εκπαιδευτική διαδικασία και οι θεραπευτικές παρεμβάσεις και η αξιολόγηση και ενίσχυση των μαθητών δεν μπορεί να γίνεται αποσπασματικά και χωρίς συνέχεια και συνέπεια. Όσον αφορά στα άρθρα του νομοσχεδίου, αρχικά στο άρθρο 7 για την πρόληψη και την αντιμετώπιση ενδοσχολικής βίας μέσω των αναφορών στην ιδιωτική ψηφιακή πλατφόρμα, η δημιουργία της πλατφόρμας αρχικά ήταν ένα θετικό μέτρο, όμως λειτουργεί χωρίς να υπάρχει το απαραίτητο προσωπικό για αυτή. Και δεν εξετάζονται και τα αίτια, τα οικογενειακά, τα κοινωνικά, τα οποία προκαλούν το φαινόμενο. Η διαχείριση της πλατφόρμας έπρεπε να πραγματοποιείται από προσωπικό, ψυχολόγους και λειτουργούς οι οποίοι θα εργάζονται αποκλειστικά για αυτό το θέμα. Αυτή τη στιγμή η εκπαιρέωση των καταγγελιών και αναφορών στην πλατφόρμα. Δεν έχουμε καλή. Κλείστε την κάμερα και μιλάτε στο μικρόφωνο μόνο. Να κλείσω την κάμερα. Κλείστε τη για να... Ωραία. Προχωρήστε. Η διαχείριση της πλατφόρμας έπρεπε να είναι από προσωπικό, ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς οι οποίοι θα εργάζονται αποκλειστικά για αυτό το θέμα. Η διεκπαιρέωση των καταγγελιών και αναφορών στην πλατφόρμα καλούνται να τη φέρουν σε πέρας συνάδελφοι που εργάζονται σε ΕΔΗ που έχουν ήδη τεράστιο φόρτο εργασίας με τις αξιολογήσεις και τις γνωματεύσεις των πλατφόρμων. Σημειώνεται ότι κάθε χρόνο η πλειοψηφία των εργαζομένων είναι ένα σχετικά με τους κοινωνικούς λειτουργούς και ψυχολόγους. Δεν ακούγεστε όμως. Σχολικής βίας αντιμετωπίζουν τα συμβίβαστο, καθώς είναι εκείνοι που αντιμετωπίζουν τις περιπτώσεις σχολικού εκφοβισμού σε πρώτο επίπεδο, μέσα στη σχολική πραγματικότητα. Προτείνουμε τη στελέχωση των περιφερειακών διευθύνσεων εκπαίδευσης με ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς που θα είναι η διαχείριση ειδικής ψηφιακής πλατφόρμας για την ενδοσχολική βία και τη δημιουργία ομάδων δράσης. Για το άρθρο 18, η λογική του κόστους των μαθητών που δικαιούνται κατοίκον δασκαλία με την πρόθεση της τηλεκπαίδευσης πρέπει να ελεγχθεί. Έχουμε βιώσει ότι μέσω της τηλεκπαίδευσης, λόγω του εγκλεισμού, λόγω του COVID-19, υπήρξαν αρκετά περιστατικά βίας εντός και εκτός σχολείου, όσο και μαθησιακές και κοινωνικές διαστάσεις που έχουν οι μαθητές μας. Όσον αφορά τις μεταθέσεις και τις αποσπάσεις των εκπαιδευτικών με ποσοστό αναπηρίας άνω το 80%, γίνεται αναφορά και καθιερώνεται ποσοστό 75% αντί για 67% για να βιώσουν δικαίωμα απόσπασης και 80% για δικαίωμα μετάθεσης χωρίς καμία τεκμηρίωση, με σκοπό τον περιορισμό των κατηγοριών, με αποτέλεσμα πολλοί συναδέλφοι να οδηγούνται σε παραίτηση. Ζητάμε να παραμείνει το ποσοστό 67% για όλους τους συναδέλφους με αναπηρία, ώστε να αποσπώνται για να μετατίθονται στις περιοχές τους. Το άρθρο 19, επιλογή προϊσταμένων των κέντρων διεπιστημονικής αξιολόγησης συμβουλευτικής και υποστήριξης, βλέπουμε ότι αλλάζουν, προστίθονται προϋποθέσεις συμμετοχής στη διαδικασία επιλογής των προϊσταμένων των ΓΕΔΑΣΥ. Αν και μάλιστα δεν υπάρχουν υποψήφοι με διετή υπηρεσία, γίνονται δεχτοί υποψήφοι με τουλάχιστον ένα έτος υπηρεσίας στη ΓΕΔΑΣΥ, σύμφωνα με το πρώτο εδάφιο. Όλες αυτές οι αλλαγές θα πραγματοποιηθούν, ενώ δεν είναι η διαδικασία επιλογής τελεχών εκπαίδευσης που προβλέπει ο νόμος 4823 του 2021, ξαφνική μείωση της τετραετίας, ενώ έχουν ήδη ολοκληρωθεί όλες οι προκηρύξεις τελεχών. Στο άρθρο 47 ορίζεται ότι σε περίπτωση αδυναμίας πλήρωσης των θέσεων των υπηρεσιακά συμβούλια, αυτές θα καλύπτονται με επιλογή κυρίως διευθυντών σχολείων. Πρόκειται για μια αντιδημοκρατική διάταξη, γιατί δίνει τη δυνατότητα αντικατάσταση των ερετών από το Υπουργείο Παιδείας και όχι από τους εργαζομένους σε περίπτωση παρέτησης του κάποιου ερετού. Εμείς ζητάμε να αντικαθίστανται από τον επόμενο επιλαχόντα. Οι θέσεις προτάσεις της ΠΟΣΕΠΕΑ είναι τα σχολεία, τα ΚΕΔΑΣΥ και τα ΕΔΗ με μόνιμο προσωπικό για να μπορέσουν να επιτευχθούν οι στόχοι, να υπάρξει
να εξαλειφθεί η εργασιακή ανασφάλεια των επαγγελματιών, η οποία είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει σωστά το εκπαιδευτικό σύστημα. Διεκδικούμε μαθητικούς διορισμούς για την κάλυψη όλων των κενών, με μονιμοποίηση και των αναπληρωτών εκπαιδευτικών, του ΕΠΕΟ και όλων των αναγκαίων εργαζομένων στην ειδική αγωγή, καθαριστριών, φυλάκων, οδηγών. Αυτό πρέπει να γίνει μόνο με αύξηση των δαπανών για τη δημόσια ειδική αγωγή και εκπαίδευση. Στα ΚΕΔΑΣΥ παρέχονται επαρκή ψηφομετρικά εργαλεία και άμεση επιμόρφωση σε όλους τους ψυχολόγους που εργάζονται, μόνιμους και αναπληρωτές, σε ΚΕΔΑΣΥς με ΑΕΔΗ και όχι με κλήρωση τα προηγούμενα χρόνια. Να εξασφαλιστούν επίσης όλα τα απαραίτητα εργαλεία και κάνουν απαραίτητα για κάθε ειδικότητα που εμπλέκεται στη διαδικασία αξιολόγησης του μαθητή. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα για μας είναι να δοθεί άμεσα λύση στο ζήτημα της παιδοψυχιατρικής εκπαίδευσης, που πολλές φορές είναι απαραίτητη ώστε να ολοκληρωθεί η αξιολόγηση και να δοθεί από την ομάδα του εκπαιδευτή. Σε κάθε περίπτωση, να μην χρειάζεται να μπαίνει το χέρι των γονιών στην τσέπη πληρώνοντας συναντήσεις με τους ψυχιάτρους, ώστε να έχουν έγκαιρα την ομάδα του μαθητή της μαθήτριας. Προτείνουμε τη διασύνδεση της δημόσιας ιατροπαιδαγωγικής υπηρεσίας και τα κέντρα ψυχικής υγείας και την πλήρη στέγαση με το απαραίτητο μόνιμο προσωπικό. Επίσης, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στις αξιολογήσεις μαθητών από μακρισμένα μέρη και νησιά, όπου χρειάζεται να μεταφέρονται στις πρωτεύουσες, στην πρωτεύουσα των νησιών για να αξιολογηθούν. Κάθε μαθητή να λαμβάνει τη στήριξη που είναι απαραίτητη και να μην λειτουργούν κόφτες παροχών στο όνομα του εξορθολογισμού των υπηρεσιών της περίληψης. Επίσης, ζητάμε μαζικές και μόνιμες προσλήψεις σε ΚΕΔΑΣΥ και για το λόγο θα μειωθεί ο χρόνος αναμονής των αξιολογήσεων και θα γίνει πιο εύρυθμη λειτουργία για όλους τους εργαζομένους. Σκεφτείτε ότι πολλά ΚΕΔΑΣΥ έχουν από 1 έως και παραπάνω έτη αναμονής μαθητών για να πάρουν μια γνωμάτευση, μια αξιολόγηση. Διεκδικούμε σύγχρονα και ασφαλή να στεγαστούν τα ειδικά σχολεία, όπου να καλύπτονται όλες οι εκπαιδευτικές και θεραπευτικές ανάγκες των παιδιών και κάθε αναγκαία δομή ειδικής αγωγής. Τα περισσότερα σχολεία ειδικής αγωγής είναι σε κτίρια, τα οποία δεν είχαν τις προδιαγραφές να γίνουν ειδικά σχολεία. Η έλλειψη χώρων για την Φασουλάκη, αν θέλετε, προγραμμάτων. Γιατί ο χρόνος έχει. Ολοκληρώνω σε ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Ο συνοστισμός των μαθητών σε μικρούς χώρους, η παλαιότητα των κτηρίων και η έλλειψή τους δημιουργούν κινητούς μαθητές. Τέλος, θέλω να πω ότι το κόστος των μεταφορών μαθητών με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες του μαθητικού πληθυσμού είναι υπέρογκο για τα δημόσια ταμεία. Θα πρέπει να βρεθεί μια λύση άμεσα. Γι' αυτό ζητάμε τη δημιουργία φορέα μεταφοράς με πανελλαδική ευθύνη για κάλυψη όλων των αναγκών με σύγχρονα και ασφαλή μέσα μεταφοράς. Καταλήγοντας, θέλω να τονίσω ότι η εύρυθμη και ορθή λειτουργία του εκπαιδευτικού μας συστήματος απαιτεί συνδιαμόρφωση του πλαισίου τους εκπαιδευτικούς ΕΠΕΒΟΥΠΟ που βρίσκονται στο πεδίο μαζί με τους φορείς που παίρνουν αποφάσεις να νομοθετούν. Ο στόχος πρέπει να είναι ένας: καλύτερη παροχή εκπαιδευτικών υπηρεσιών στους μαθητές. Αυτά βέβαια δεν γίνεται χωρίς την ύπαρξη σταθερού και μόνιμου προσωπικού στα σχολεία, στα ΚΕΔΑΣΥ και στα ΕΕ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαζουλάκη.